Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που δεχτήκατε να δώσετε συνέντευξη στη στήλη μας. Εμείς ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Να πούμε ότι έχουμε μαζί μας την κυρία Άννα Βερούλη και τον κύριο Νίκο Μιχαλόπουλο. Ένα πολύ γνωστό συγγραφικό δίδυμο παιδικών βιβλίων. Και να αρχίσω από την ιδέα. Ποιος από τους δυο σας είχε την ιδέα να ξεκινήσετε να γράψετε παιδικά βιβλία? Εγώ πάντα έγραφα. Δηλαδή από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου από μικρό παιδί, έγραφα. Μ' άρεσε να εκφράζομαι με αυτόν τον τρόπο και με αυτόν συνεχίζω και τώρα να το κάνω ακόμα και στους φίλους. Δηλαδή το να γράψω ένα γράμμα είναι κάτι πολύ σύνηθες για μένα. Οπότε είχα πράγματα στα συρτάρια μου που λένε, πριν ακόμα φανταστώ ότι αυτά θα μπορούσαν ποτέ να εκδοθούν. Το καλοκαίρι του 2005 νομίζω, 2004, αν θυμάμαι καλά. Διοργανώναμε με την Άννα και για σειρά ετών από το 1999 κάποια πάρα πολύ όμορφα και πετυχημένα κάμπ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Έτυχε λοιπόν εκείνο το καλοκαίρι να έχουμε κοντά μας τα παιδιά της οικογένειας Παπαδημητρίου που είναι εκδότες της Άγκυρας, των εκδόσεων Άγκυρα, του πιο ιστορικού εκδοτικού οίκου στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Έχουμε το 1890, συνεχούς, 125 χρόνια συνεχούς παρουσίας, αλλά και ειδικά στο παιδικό βιβλίο. Ποιος δεν θυμάται τα κλασικά βιβλία της Άγκυρας, σε κάθε βιβλιοθήκη θα βρεις από ένα. Και όταν είδαν και αυτοί οι άνθρωποι τον τρόπο που επικοινωνούσαμε με τα παιδιά και όλα τους τρόπους που χρησιμοποιούσαμε να έρθουν κοντά στα παιδιά, που δεν είχαν να κάνουν μόνο με την άσκηση, αλλά και με το λόγο και με τα παραδείγματα και με τις ιστορίες που χρησιμοποιούσαμε, μας κάναν την πρόταση αν θα θέλαμε να κάνουμε κάτι και σε επίπεδο συγγραφικό. Και τότε λοιπόν άνοιξα εγώ αυτά τα συρτάρια που υπήρχαν κάποια πράγματα και τα δύο πρώτα βιβλία, η Περιπέτεια του Νικόλα και το Όνειρο της Άννας, γεννήθηκαν σχεδόν μέσα σε ένα βράδυ. Ήταν δηλαδή σχεδόν ήδη έτοιμα πράγματα. Ναι. Μεταγραφτήκαν οι ιστορίες και έτσι ξεκινήσαμε. Και το Δεκέμβριο του 2006 πρωτοπαρουσιάσαμε στον κόσμο την πρώτη μας σειρά που είχε τον υπέρτιτλο «Ονειρεύομαι, θέλω, μπορώ», με το όνειρο της Άννας, με το Όνειρο της Άννας και την Περιπέτεια του Νικόλα. Η αλήθεια είναι αυτά τα δύο βιβλία μπορώ να πω ότι με συγκίνησαν, παρόλο που είμαι ενήλικα, δηλαδή με συγκίνησαν πάρα πολύ με τον τρόπο που προσπαθούσαν να δώσουν στα παιδιά με βιωματικό τρόπο πώς να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες της ζωής και πώς να συνεχίσουν. Έτσι κι αλλιώς, επειδή εμείς πάντα μιλούσαμε σε παιδιά ξεχωριστά, ξέχωρα από το κάμπ το οποίο είχαμε δημιουργήσει με τον Νίκο, να πω ότι ο Νίκος είναι δάσκαλος. Εγώ ήμουν καθηγήτρια φυσικής αγωγής, αλλά και οι δυο υπήρξαμε αθλητές. Ο Νίκος βέβαια συνεχίζει ακόμη. Θελήσαμε, επειδή λοιπόν και εγώ ήμουν τότε πρέσβυρα του Στίβου, οπότε πήγαινα, με καλούσαν τα σχολεία και μιλούσα στα παιδιά. Και ο Νίκος το ίδιο, μιλούσε στα παιδιά πάλι για αυτά τα πράγματα. Έτσι λοιπόν, όταν έγινε η πρόταση, λέω στον Νίκο, πρέπει να το κάνουμε, γιατί καμιά φορά ξέρεις, εμείς οι αθλητές είμαστε λίγο συναισθαλμένοι τύποι, παρόλο που βλέπεις κάποιοι από εμάς, παρόλο που μπορεί να βλέπεις δυναμικούς τύπους μέσα σε στάδια, σε παλέστρες, όπου τους δεις, έτσι, κατά βάθος κάποιοι από εμάς είναι πολύ συναισθαλμένοι, οπότε ακόμη και τα πράγματα που είχε ο Νίκος στο συρτάρι του δεν τολμούσαμε εμείς να πάμε να χτυπήσουμε πόρτα ενός εκδοτικού οίκου. Όταν όμως έγινε η πρόταση αυτή, είπα στον Νίκο, εμείς πηγαίνουμε, μιλάμε στα παιδιά για 1 ώρα, για 2 ώρες, ανάλογα τι μας, μετά από κάθε πρόσκληση κάθε σχολείου και πόση ώρα μας διαθέτουν. Αλλά λόγια είναι και φεύγουν. Και εμείς δεν θέλουμε να είμαστε φίλοι για μια στιγμή με τα παιδιά, θέλουμε να είμαστε φίλοι για πάντα. Ναι, Νίκο μου, να το κάνουμε. Δηλαδή και η πρόταση ήταν για μας ένα ένασμα, ξεκινήστε παιδιά. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω, γιατί παρόλο που είχαμε, και συγκεκριμένα θα το πω τώρα, δεν είναι τροπή. Τώρα θέλω να πω το ίδιο κι εγώ. Για τη Σαμαρά. Ναι. Πες το. Πριν αρκετά χρόνια πριν έρθουμε σε επαφή με τις εκδόσεις Άγκυρα, ένα από τα πράγματα που είχα γράψει ήταν και ένα μυθιστόρημα, το οποίο ήταν βέβαια για μεγάλους ενηλίκων και το οποίο ακόμα δεν έχει κυκλοφορήσει, να φανταστείτε, γιατί μπλεχτήκαμε όλα τα άλλα και δεν πήρε ποτέ το δρόμο του, ίσως κάποια στιγμή. Είχαμε λοιπόν την τύχη ένα βράδυ σε μια εκδήλωση στην Βουλή των Εφήβων να συναντήσουμε τον Αντώνη τον Σαμαράκη. Τον αιώνιο έφηβο. Ναι. Το πιο χαρακτηριστικό άνθρωπο που θα μπορούσε να είναι στη Βουλή των Εφήβων. Και μιλήσαμε λοιπόν πολύ όμορφα, έτσι, όπως ήταν πολύ ζεστός πάντα και γλυκός άνθρωπος. Και μέσα σε όλα αυτά που είπαμε, η Άννα βέβαια, εγώ δεν τολμούσα ποτέ να το κάνω, του είπε ότι ο Νίκος γράφει. Τώρα να λες Σαμαράκη τι γράφει, είναι λίγο σαν. Το Σαμαράκη το συναντούσα κάθε φορά. Ναι. Και επειδή ήταν τόσο ζεστός και τόσο φιλικός, νόμιζες ότι μιλούσε. Οικειότητα δεν είχα σεβασμό, ναι, αλλά κατάλαβες. Σου έδινε τον αέρα να τον πλησιάσεις περισσότερο και να ανοίξεις την καρδιά σου. Αυτό είναι το μεγαλείο του ανθρώπου.
του είπαμε ότι υπάρχει ένα μυθιστόρημα γραμμένο. Από μόνος του είπε ότι θα ήθελα πάρα πολύ να το διαβάσω. Για να σου πω, μου λέει απλά τη γνώμη. Και όχι απλά έτσι γενικά και αόριστα, σχεδόν μου κλείσε ραντεβού άνθρωπος. Μου έδωσε τη διεύθυνση του σπιτιού του, έμενε στο Κολονάκι κάπου στη Λιχάβη. Θα με πάρετε ένα τηλέφωνο, να κανονίσουμε με εκεί και θα μου το φέρετε να πιούμε και ένα καφέ να τα πούμε. Πρέπει να σου πω ότι άρχισα πολύ να το κάνω. Ξεκινήσαμε ένα απόγευμα να πάμε. Έφτασα έξω από το σπίτι του Σαμαράκη και δεν χτύπησα ποτέ την πόρτα. Τραπήκαμε να χτυπήσουμε για να μπω μέσα να του το δώσω. Βέβαια το έχω μετανιώσει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Γιατί ακόμα και αυτή η επαφή θα ήταν, πιστεύω, πολύ σημαντική. Αλλά και νομίζω ότι και αυτό είναι ένα μήνυμα που πρέπει να περάσουμε στα παιδιά, ότι ποτέ δεν πρέπει να κάνεις πίσω για το θέλω σου. Όταν κάτι δηλαδή το κάνεις με αξιοπρέπεια, είναι πολύ κοντά στα όνειρά σου, δεν έχεις κανένα λόγο να κάνεις αυτό το βήμα προς τα πίσω. Πρέπει να τολμήσεις, να το υπερασπίσεις και να προχωρήσεις μπροστά. Από την άλλη όμως, δεν ξέρω αν είναι και σωστό αυτό που θα πω, είναι και ένα μήνυμα σεβασμού προς ανθρώπους που καταθέσαν ψυχή και κάναν πράγματα. Γιατί συνήθως σήμερα δεν βλέπουμε, δηλαδή και άσχημο ρόλο παίζουν εδώ τα μέσα μαζικής ενημέρωση, τηλεόραση γενικότερα, και δημιουργεί ένα, πώς να το πω, στο θράσος, αλλά όχι υπάρχει το θράσος στο αλλά εδώ δεν ήταν όμως, δεν υπήρχε το στοιχείο του θράσους, γιατί εδώ ένας άνθρωπος σου πρότεινε να κάνεις κάτι. Δεν με κατάλαβες, θέλω να πω ότι καμία φορά και αυτή η συστολή δεν είναι κακή απέναντι σε ανθρώπους που έχουν καταθέσει ψυχή, διότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο από το γεια σου κύριε Νίκο να φτάσουμε στο γεια σου ρε Νίκο. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Κατάλαβες. Οπότε ναι, μπορεί καμιά φορά να είναι ανασταλτικό, αλλά καμιά φορά δείχνει και ένα... Γενικά όμως η ζωή μας καλό είναι να τολμάμε. Ναι. Να τολμάμε. Προφανώς γι' αυτό βγάλατε και το τίτλο «Ονειρεύομαι, θέλω, μπορώ». Μα για μας ήταν πράξη ζωής. Καταρχήν όλα τα βιβλία μας, να πούμε ότι είναι βιωματικά. Από την περιπέτεια του Νικόλα και τον όνειρο της Άννας μέχρι το τελευταίο, το δικό μου κορυφές μέσα μας, είναι βιβλία που έχουν να κάνουν με πράγματα που έχουμε ζήσει. Ναι. Και γι' αυτό έχουν και οι παρουσιάσεις τόση δύναμη. Έχουμε κάνει τόσες πολλές, είναι περισσότερες από 300 πέρα σε Ελλάδα και Κύπρο. Και ενώ είναι πολύ δύσκολο να έχεις από κάτω ένα κοινό και μεγάλων ταυτόχρονα και μικρών παιδιών, είναι τρομερό το πόσο τους αγγίζεις. Γιατί όταν λες αλήθεια, μπορεί να αγγίξεις όλο τον κόσμο. Και κάποτε ο Hans Christian Andersen είχε πει ότι τα παραμύθια είναι σπουδαίο λογοτεχνικό είδος, γιατί γράφονται για να κοιμούνται τα παιδιά και να ξυπνάνε οι μεγάλοι. Και νομίζω ότι τα είχε πει όλα με αυτόν τον πολύ απλό τρόπο. Γιατί μέσα από μια ιστορία που έχει αλήθεια, απλό παράδειγμα, απλό λόγο, αλλά μιλάει απευθείας στην καρδιά, μπορείς να πεις πολύ μεγάλες αλήθειες. Έτσι λοιπόν τον ονειρεύομαι, θέλω, μπορώ, για μας ήταν όχι μόνο το μότο της ζωής μας, ήταν και η πράξη. Δηλαδή και στον αθλητισμό όλα ξεκινάνε από ένα όνειρο. Ονειρεύεσαι να κάνεις κάποια πράγματα. Στην αρχή μπορεί να είναι άπιαστο, αλλά σιγά σιγά το φτιάχνεις μέσα στο μυαλό σου και στη ζωή σου τι κάνεις. Όταν λοιπόν σιγά σιγά αρχίζεις να συνειδητοποιείς ότι έχεις την ικανότητα να το κάνεις, δεν σου φτάνει μόνο η λέξη όνειρο, ψάχνεις για κάτι πιο δυνατό και έτσι μπαίνει το θέλω. Και όταν έρθει και η πρώτη μικρή επιτυχία και η αποτυχία, αλλά αρχίζεις να το αγγίζεις αυτό το πράγμα και βλέπεις ότι είναι πραγματικό, μπορεί και να συμβεί, τότε ούτε το θέλω σου φτάνει και περνάς στην πιο δυνατή λέξη που είναι το μπορώ. Και εκεί πια αρχίζεις να λες ναι, μπορώ να το κάνω, και ξεκινάει το τελικό στάδιο της προσπάθειας. Και αν με τα μάτια της ψυχής σου δεις τον εαυτό σου πώς θα ήθελες να είναι, βάζοντας το στόχο μετά, ή το τι μπορεί να αισθανθείς πραγματοποιώντας το στόχο, αν αυτό μπορείς να το αισθανθείς, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το κατορθώσεις. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα, σαν εκπαιδευτικός κι εγώ. Πολύ ωραία. Τέλεια. Αυτό είναι ωραίο. Όταν γράψατε το πρώτα σας, βγάλατε τα πρώτα σας βιβλία, τα δώσατε στους μαθητές σας να δείτε την πρώτη κριτική επαφή των παιδιών και πώς θα τα αντιμετώπιζαν? Μας είχε δοθεί ευκαιρία, όχι σίγουρα το πρωτότυπο ή το κείμενο με τη μορφή του κειμένου, αλλά κατά καιρούς είχαμε χρησιμοποιήσει ιστορίες μας σε παρουσιάσεις μας και σε ομιλίες μας, οπότε βλέπαμε ήδη κάποιες αντιδράσεις και τη συναισθηματική συμμετοχή που αυτό το πράγμα έφερνε. Οπότε κατά κάποιο τρόπο ξέραμε ότι ήμασταν σε αρκετά καλό δρόμο, δηλαδή ότι μπορούσε αυτή η ιστορία, αν την προσέξεις και λίγο περισσότερο και φτιαχτεί με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο, θα μπορούσε να μπει και μια πολύ ωραία εικονογράφηση, θα μπορούσε να γίνει ένα ωραίο βιβλίο. Δηλαδή είχε να πει πράγματα. Πέρα από αυτό, θα το δεις και πάνω, Μαρία, στην παρουσίαση, εμείς δεν μιλάμε ποτέ για τα βιβλία. Δηλαδή δεν παίρνουμε ένα βιβλίο να το διαβάσουμε για να το αναλύσουμε. Μιλάμε για εντελώς διαφορετικά πράγματα που μπορεί να ξεκινάνε από μια λεξούλα που μπορεί να υπάρχει σε ένα βιβλίο μας, χωρίς καν να αναφέρουμε το βιβλίο. Γιατί το θέμα είναι να μπορέσεις να
να αγγίξεις τα παιδιά, να αγγίξεις το συναισθηματικό του κόσμο και να μπορέσουν να καταλάβουν και να αφήσεις και το λιθαράκι σου σε αυτά που θες να πεις. Από εκεί και μετά, άμα θέλει ένα παιδί να πάρει ένα βιβλίο, θα το πάρει το βιβλίο. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι επειδή τις περισσότερες φορές οι γονείς αγοράζουν τα βιβλία, καλό είναι να μην μένουν μόνο στην ωραία εικονογράφηση. Βέβαια μια ιστορία άμα ζωγραφιστεί και καλά, εικονογραφηθεί και καλά, είναι το τέλειο. Πολλές φορές όμως επειδή διαβάζω και εγώ παιδικά για να δω τι έτσι, βλέπω μια πάρα πολύ ωραία εικονογράφηση, αλλά το κείμενο δεν μου δίνει τίποτα. Όχι εμένα, δεν θα δώσει το παιδί μου τίποτα. Καλό είναι λοιπόν πέρα από την εικονογράφηση, ξεφυλίζοντας κάθε μαμά το βιβλίο, να διαβάζει πίσω ή να μπορεί, πόσο μεγάλο να είναι ένα βιβλίο, έτσι, να το δει για να μπορέσει μετά να το διαβάσει στο παιδί της ή να το δώσει στο παιδί της, γιατί μέσα από ένα βιβλίο μπορεί να ξεκινήσει και μια συζήτηση με τον γονιό, να φέρει και ένα παιδί κοντά με τον γονιό του. Εγώ όταν πήρα τα βιβλία στο σπίτι για να τα δω, έχω 2 αγόρια. Ευχαριστώ πολύ. Ο μεγάλος πηγαίνει Δευτέρα Δημοτικού και αυτό τον καιρό κάνουν στο σχολείο για τη διατροφή. Μάλιστα. Από όλα λοιπόν. Τους 5 σωματοφύλακες. Ναι, επέλεξε τους 5 σωματοφύλακες κατευθείαν και μάλιστα μου έλεγε αυτό θέλω να το πάρω στο σχολείο να το συζητήσουμε. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Και βλέπεις ότι είναι με ένα χιουμοριστικό τρόπο, δεν έχει καθόλου διδακτισμό μέσα, γιατί ως εκπαιδευτικός ξέρεις και εσύ πολύ καλά ότι το να λες το παιδί μη ή μάθε παιδί μου ή πες το πώς το λέτε εσείς δάσκαλοι, γιατί το τεντωμένο δάχτυλο που καμιά φορά χρησιμοποιούμε είναι αποτρεπτικό για τα παιδιά. Και οι απαγορεύσεις δημιουργούν μύθους, οπότε μέσα από την πλακίτσα, μέσα από αυτό μπορείς να περάσεις στο παιδί μηνύματα και να τα αποφασίσεις και να τα αφήσεις αυτό να αποφασίσει τι θα κάνει, όπως και ο ήρωάς μας στο τέλος. Το πήρε το μήλο, δεν ξέρουμε τι έκανε, αν ξαναφέγε τη ρόπιτα λέω, πάντως το πήρε. Αυτή είναι μία αρχή. Και ναι, παίζει το βιβλίο μας αυτό, Νίκο μου. Οι 5 σωματοφύλακες είναι από τα πιο χαρακτηριστικά μας βιβλία. Βγήκε το 2008. Άγγιξε και ένα θέμα νομίζω που έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στην Ελλάδα και δυστυχώς συνεχίζει να έχει. Γιατί σήμερα διάβασα το πρωί, σήμερα την καινούργια μελέτη που βγήκε, που ανεβάσαμε ακόμα τα ποσοστά μας στην πρώτη θέση των πιο παχύσαρκων παιδιών της Ευρώπης και μάλιστα πέρασε δεύτερη και η Ιταλία. Και λέω, κοίτα να δεις, πάλι μεσογειακή χώρα να περνάει δεύτερη και έχει υποχωρήσει η Αμερική αυτή τη στιγμή που είναι στην 4η θέση. Κάνει καμπάνια. Απίστευτα πράγματα. Παραμένει λοιπόν το πρόβλημα, άρα ακόμα και σήμερα κάτι μάλλον δεν το κάνουμε σωστά. Μου κάνει εντύπωση γιατί εγώ θα περίμενα να έχουν μειωθεί τα ποσοστά. Γιατί βλέπω πολλές μαμάδες ενημερωμένες και όλα αυτά. Και ενημερωμένες, αλλά στέλνουμε και πιο πολύ τα παιδιά μας σε αθλητικές δραστηριότητες. Ναι. Θα περίμενα μάλλον να έχει μειωθεί το. Μαρία, το θέμα. Εγώ νομίζω ότι η έλλειψη. Ο αθλητισμός δεν είναι πανάκια, δεν τα λύνει όλα. Δηλαδή, το να πάει το παιδάκι σου και να κάνει αθλητισμό, θα κάνει αθλητισμό είναι πάρα πολύ ωραίο και κάθε μέρα μπορεί να κάνει για να μπορεί και να εκτονώνεται, μια που δεν υπάρχουν γειτονιές. Βέβαια, εσείς εδώ έχετε μέρη έτσι για να παίξει το παιδί, γιατί ο αθλητισμός σε μικρές ηλικίες είναι παιχνίδι, δεν είναι ο πρωταθλητισμός που βλέπουμε. Που και μετά είναι όμως ότι μετά την ας πω προπόνηση, μετά την άθληση του παιδιού, τι προτιμάς να δώσεις στο παιδί σου, μια μπανάνα που θα το ξεκουράσει ή θα πει μαμά θέλω να κουράσω, γιατί παιδάκι είναι και εσύ θα του το δώσεις, ή παρατήρησε μέσα στις τσάντες των παιδιών τι βγαίνει το πρωί, τι βγαίνει μέσα από τις τσάντες το πρωί. Εμείς οι ίδιοι. Ακριβώς. Και το φαγητό για τα μικρά παιδιά, όπως και για τον καθένα, αλλά ειδικά για τα μικρά παιδιά, είναι και μέσω κοινωνικοποίησης. Δηλαδή το παιδί θέλει να φάει αυτό που τρώνε οι περισσότεροι συνομήλικοί του, αυτό που προβάλλει τηλεόραση, γιατί έτσι αισθάνεται ότι μπαίνει σε μια ομάδα ανθρώπων που μπορούν να τον καταλάβουν και να είναι ίδιοι με αυτόν. Άρα παίζει και έναν άλλο ρόλο το φαγητό. Πέρα από το κοινωνικό και οικονομικό στάδιο. Και οικονομικό. Πες τι σου είπε μαθητής σου. Ναι, το να τρως ένα φρούτο μπορεί να θεωρείται ότι είναι χαρακτηριστικό για μια φτωχή οικογένεια. Μου το είπε ένα μαθητής μου. Κύριε, και τι με φτωχός μου για να φάω ένα μήλο. Του κάνει περισσότερη εντύπωση ίσως το να πάρει ένα επώνυμο προϊόν από το κηλικείο που το βλέπει και στο σούπερ μάρκετ, το ακούει στην τηλεόραση, το βλέπει και στα περιοδικά να διαφημίζεται. Μπορεί και αυτό να παίζει ένα ρόλο. Εγώ όμως πιστεύω ότι η μεγάλη διαφορά θα έρθει ίσως στα παιδιά των παιδιών σου. Δηλαδή σε αυτή τη γενιά που τώρα μεγαλώνει και παίρνει αυτά τα μηνύματα, αυτά τα παιδιά που μπορούν να το κάνουν και πράξη κάποια στιγμή αυτό μεγαλώνοντας, θα το περάσουν στα παιδιά τους. Γιατί το πιο ισχυρό μέσο για να πεις τέτοια πράγματα νομίζω ότι είναι το παράδειγμα το δικό σου. Βέβαια. Το να τα λες μόνο δεν αρκεί.
είναι να ενημερώνεσαι και να το περνάς στο παιδί. Όταν μετά σε βλέπει να κάνεις πράγματα που δυστυχώς είναι αντίθετα. Και νομίζω ότι η γενιά των τωρινών 40, 35, που είναι, αυτοί τώρα έχουν τα μικρά παιδιά, αυτές οι ηλικίες, ακόμα δεν ήταν η γενιά που πήγαινε καθημερινά στο γυμναστήριο, είχε τον αθλητισμό τρόπο ζωής ή ξέραν πάρα πολλά πράγματα για τη διατροφή. Οπότε το παιδί ακόμα το βλέπει αυτό. Όπως βλέπει και τον μπαμπά και τη μαμά να καπνίζουν ακόμα. Και όμως μιλάμε όλοι αυτή τη στιγμή για το κάπνισμα. Τώρα πια και στα μαγαζιά απαγορεύεται και στα αεροπλάνα απαγορεύεται. Ενώ όταν εγώ ήμουν μικρός, θυμάμαι ότι ταξίδευα με αεροπλάνο, αθλητής ήμουνα και το πίσω μέρος του αεροπλάνου ήταν, ας πούμε, ντουμάνι από τους καπνιστές. Τώρα τουλάχιστον ένα παιδί δεν θα τα δει αυτά τα πράγματα. Και αν ταξιδέψει και λίγο στο εξωτερικό, θα δει ότι τα πράγματα είναι ακόμα πιο αυστηρά. Οπότε σιγά σιγά μπαίνει σε μια άλλη διαδικασία. Γι' αυτό πιστεύω ότι σε 10 με 15 χρόνια. Ίσως αυτό το στατιστικό που τώρα βλέπουμε για τα Ελληνόπουλα να αλλάξει προς το καλύτερο. Θέλει υπομονή και βέβαια και συντονισμένες κινήσεις. Πραγματικά θέλει συντονισμένες κινήσεις. Θα πω γιατί έζησα ένα παράδειγμα τις προηγούμενες μέρες. Ότι μόλις τους δώσαν από το σχολείο που έγινε μια προσπάθεια που τους δίνουν φρούτα το τελευταίο καιρό, μια πρόκληση. Την επόμενη μέρα το πρωί για πρωινό ζήτησαν μήλο. Βέβαια. Και το ζήτησε πρώτα ο μεγάλος που είχε την εμπειρία και αμέσως ακολούθησε και ο μικρός. Και ήταν πολύ διαφορετικό γιατί ο μεγάλος δεν ήθελε να αγγίξει τα φρούτα. Και λέω πως μια τόσο μικρή κίνηση ή να διαβάσουν ένα βιβλίο, να κάνουν στο σχολείο, ας πούμε, ένα μάθημα για αυτό το πράγμα, πώς μπορεί να επηρεάσει τα παιδιά τόσο γρήγορα. Να μιλήσουμε λίγο και για το μαραθώνιο ονείρων. Τα παιδιά ήταν. Μιλήστε με τον Νίκο που κάνει μαραθώνιο ονείρων. Εγώ να δω λίγο τα παιδιά. Ναι, και έρχομαι. Λοιπόν, σε αυτό το βιβλίο τα παιδιά, επηρεασμένα από τις συνθήκες γενικά που επικρατούν στη χώρα μας, θέλουν να δώσουν ένα μήνυμα. Πότε πιστεύετε ότι είναι κατάλληλη ηλικία να αρχίσουμε να μιλάμε στα παιδιά μας για αυτό που ζούμε στις μέρες μας, για όλα αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν και πώς μπορούν να ανατρέψουν τα ίδια την κατάσταση πια? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε από τη στιγμή που το παιδί μπορεί να καταλάβει πράγματα. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί ακόμα και να μην μιλήσουμε, το παιδί βλέπει. Οπότε τι να κρύψεις? Δεν ακούει τηλεοράσεις, δεν ζει την αγωνία αυτή της κρίσης που περνάμε τώρα όλοι, δεν ακούει πράγματα. Και γιατί να του τα κρύψουμε αυτά τα πράγματα, αφού είναι μια πραγματικότητα? Ίσα ίσα που μπορεί αυτό το πράγμα να το κάνει και πιο δυνατό αύριο. Άρα λοιπόν να μιλάμε στα παιδιά μας, πιστεύω, ειλικρινά, από την στιγμή που αισθανόμαστε ότι μπορούν να μας καταλάβουν. Εγώ φέτος για πρώτη φορά στην καριέρα μου έχω πρώτη τάξη στο σχολείο μου. Ήταν για μένα μια τρομερή εμπειρία. Και έκανα κάτι που το έκανα και παλιότερα στις τάξεις που είχα. Πάντα μιλάω στα παιδιά σαν να είναι μεγαλύτερη σε ηλικία. Και έχω δει ότι αυτό το πράγμα πιάνει. Για κάποιο λόγο, άμα το κάνεις με πίστη και συντονισμένα και με συνέπεια για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, πιάνει πάνω στα παιδιά και τα παιδιά νομίζω ότι ανεβάζουν και λίγο το αισθητήριό τους και το πνευματικό τους επίπεδο, γιατί κάνουν μια προσπάθεια να προσαρμοστούν στη σοβαρότητα του λόγου που ακούνε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα από εκεί και πέρα με ρωτήσατε και κάτι άλλο. Πώς μπορούν τα παιδιά να ανατρέψουν την κατάσταση ή πώς μπορεί να γίνει αυτό? Να τους δώσουμε την κατάσταση. Όλα αυτά που ζούμε αυτή τη στιγμή. Και να δώσουν τα δικά τους μηνύματα. Αλλά όχι να την ανατρέψουν. Σωστά. Να ονειρευτούν ότι μπορούν να την ανατρέψουν. Στο μαραθώνιο ονείρων, ας πούμε, κάπως έτσι έγινε. Δηλαδή ήταν η απόφαση ενός εφήβου να τρέξει για καθαρά συναισθηματικούς λόγους έναν μαραθώνιο. Ως επαναστατική κίνηση. Για να τιμήσει ένα φίλο του που είχε πεθάνει. Και είδατε ότι ειδικά στο βιβλίο, στην αρχή όταν έπεσε η ιδέα, ήταν κι άλλοι να τον ακολουθήσουν. Στο τέλος κάναν όλοι πίσω όταν φτάσανε στην πράξη. Γιατί πολλές φορές λέμε πράγματα και αυτό είναι πολύ ανθρώπινο στη ζωή μας. Όταν είμαστε ενθουσιασμένοι, παίρνουν κάποιες αποφάσεις, αλλά όταν φτάσει η στιγμή να τα κάνουμε πράξη και όταν αυτό το πράγμα που έχουμε αποφασίσει να κάνουμε και λίγο δύσκολο και προκλητικό, εύκολα κάνεις πίσω. Και τελικά μένουν λίγοι. Εκείνος λοιπόν το τόλμησε και το έκανε να τρέξει ένα μαραθώνιο που το είδε σαν επαναστατική πράξη για να τιμήσει έτσι το φίλο του. Για άλλους λόγους. Είδατε όμως ότι μέσα στον αγώνα τελικά ο ήρωας κατάφερε, και αυτό ήθελα και εγώ να περάσω μέσα από το βιβλίο, να παραλληλήσει τη ζωή με τον ίδιο τον αγώνα. Γιατί πραγματικά ο μαραθώνιος έχει πάρα πολλά στοιχεία από την ίδια μας τη ζωή. Έχει δηλαδή αυτές τις ευθείες που είναι
πολύ πιο εύκολα να τις διανύσεις, που κάποιες στιγμές όμως γίνονται σκληρές ανηφόρες και πρέπει να βάλεις ακόμη περισσότερη δύναμη. Έχει τα σημεία που έχεις κόσμο να σε χειροκροτήσει από τις διάφορες πόλεις και τα χωριά που περνάς, αλλά το περισσότερο δυστυχώς διάστημα είναι εκείνες οι ανηφόρες που είσαι μόνος σου και πρέπει εκεί να ψάχνεις συνέχεια μέσα σου να βρεις την αξία για την οποία αξίζει να κάνεις αυτόν τον αγώνα, και πόσο μάλλον όταν δεν είσαι και επαγγελματίας αθλητής. Αυτό το έκανα για έναν καθαρά συναισθηματικό λόγο. Και επειδή το 2005 έτρεξα το μαραθώνιο, είχα αυτή την τύχη και την τιμή να το κάνω, έζησα κάτι συγκλονιστικό τρέχοντας το μαραθώνιο. Θα τα πούμε σε λίγο, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Οπότε όλο αυτό το πράγμα το έζησα και είναι πάρα πολύ έντονο. Και το πολύ σημαντικό επίσης πιστεύω στοιχείο του βιβλίου είναι εκείνη η τελευταία παράγραφος, που ο ήρωάς μας πλησιάζει πια το Παναθηναϊκό στάδιο. Το Παναθηναϊκό στάδιο είναι ο στόχος. Για τον καθένα μπορεί να είναι διαφορετικό. Εκεί έχει την αναφορά απλά στο Παναθηναϊκό στάδιο, που το αφήνεις πραγματικά το πρωί φεύγοντας για να σε φάνε τα λεωφορεία στο μαραθώνα σκοτεινό και χωρίς καθόλου κόσμο, αλλά όταν τερματίζεις τελικά το βλέπεις φωτεινό και γεμάτο κόσμο να σε χειροκροτήσει. Αυτό είναι ο συμβολισμός. Ότι θα περάσεις μέσα από δύσκολες στιγμές για να φτάσεις εκεί, σε αυτό το φωτεινό στάδιο. Που το πρώτο αφήνει σκοτεινό, αλλά μετά είναι φωτεινό και με κόσμο για να σε χειροκροτήσει. Εσύ όμως πρέπει να διανύσεις αυτή την πολύ πολύ σκληρή απόσταση των 42 χιλιόμετρων. Επίσης, η αστυνομία που σου ανοίγει τους δρόμους για να τρέξει εκείνη την ημέρα είναι σημαντικό. Δεν τη θέλουμε όμως μόνο για εκείνες τις ημέρες. Εννοούμε το κράτος, εννοούμε όλους αυτούς που μπορούν να μας προστατεύσουν. Τους θέλουμε κάθε μέρα δίπλα μας και τα παιδιά είναι σαν να το φωνάζουν αυτό το πράγμα. Ανοίξτε τους δρόμους για να τρέξουμε. Κρατήστε τους δρόμους ανοιχτούς και εμείς θα τη βάλουμε την προσπάθεια. Το κουράγιο μας, τη διάθεσή μας, το καινούργιο μας μυαλό. Και βέβαια πολύ πολύ σημαντικό στοιχείο του βιβλίου ήταν και το γεγονός ότι ο ήρωάς μας δεν μοιράστηκε την προσπάθειά του με τους γονείς του. Αν θυμάστε διαβάζοντας το βιβλίο. Το κράτησε μέσα του γιατί φοβόταν. Πολλές φορές όταν ετοιμαζόμαστε να κάνουμε κάτι μεγάλο δεν το μοιραζόμαστε με τους δικούς μας ανθρώπους, γιατί πιστεύουμε ότι θα μας αμφισβητήσουν, ότι δεν θα είναι κοντά στο όνειρό μας. Και αυτό πολλές φορές μας κρατάει μακριά από ανθρώπους που μπορούν τελικά να μας βοηθήσουν. Γι' αυτό έλεγα πριν πρέπει να είμαστε τολμηροί. Εκεί εμείς στερούμε τις ευκαιρίες στον εαυτό μας. Θα δείτε πάνω στην παρουσίαση, θα χρησιμοποιήσω και μια πολύ ωραία αλληγορία που έχει να κάνει με αυτό το πράγμα. Ότι πολλές φορές οι ευκαιρίες περνάνε από μπροστά μας, αλλά εμείς δεν είμαστε έτοιμοι να τις αρπάξουμε. Όπως και αυτή η ανάλυση που έκανες τώρα. Μ' άρεσε παρένθεση, δεν είναι για το γραπτό. Μ' άρεσε πάρα πολύ και επειδή βλέπω ότι θα κάτσουν και γονείς. Αυτή η ανάλυση του μαραθωνίου είναι εκπληκτική. Αυτό νομίζω λοιπόν ότι συμβολίζει ο Μαραθώνιος Ονείρων, και όποιος τον διαβάσει θα καταλάβει ότι δεν είναι καθόλου ένα αθλητικό βιβλίο. Είναι ένα βιβλίο που έχει να κάνει ακριβώς με το όνειρο και την προσωπική υπέρβαση του καθενός. Συμβολικά λειτουργεί ο Μαραθώνιος. Και επειδή ήταν και ένα βιβλίο που ήταν το επίσημο βιβλίο της Χρηστής Διοργάνωσης του 2010, το οποίο είναι πολύ τιμητικό για μας, γιατί ήταν ο μεγάλος μαραθώνιος του κόσμου. Και θα πρέπει βέβαια η κλασική διαδρομή να είναι ο μεγάλος μαραθώνιος του κόσμου. Το ότι καλύπτει η Νέα Υόρκη και το Λονδίνο και το Παρίσι 100.000 ανθρώπους που τρέχουν, ενώ ο δικός μας έχει όριο τις 30, δεν σημαίνει τίποτα. Εγώ γνώρισα ξένους ανθρώπους το 2005 που τρέχαν μαζί μου, που ήταν όνειρο ζωής να τρέξουν την πλασική διαδρομή, και θυμάμαι στην εκκίνηση γονατίζαν και φιλούσαν το χώμα. Μη σας πω για το πόσο διαβασμένοι ήταν όταν εγώ δεν ήξερα τίποτα από τη διαδρομή που θα τρέξω. Και εκείνοι μου λέγαν πηγαίνοντας στο λεωφορείο, χιλιόμετρο, πού βρισκόμαστε και τι δυσκολία θα αντιμετωπίσουμε και πώς θα αλλάξουν τα πράγματα. Και ήταν πραγματικά πολύ συγκινητικό για μένα ως Έλληνα να το ζω τότε αυτό το πράγμα. Να μιλήσουμε τελευταία για την εμπειρία σας στο Κιλιμάντζαρο και πώς σημάδεψε τη ζωή σας. Ναι, όντως τη σημάδεψε. Νομίζω ότι είναι το πιο έντονο πράγμα που έχω ζήσει σε επίπεδο έτσι, αθλητικό και σε επίπεδο δράσης δηλαδή. Ήταν ένα σχέδιο που όταν το διάβασα νόμιζα κατά κάποιο τρόπο ότι είχε φτιαχτεί για μένα. Είχε να κάνει με αθλητισμό, που μια ζωή κάνω αθλητισμό. Είχε να κάνει με παιδιά, γιατί απαιτούσε οπωσδήποτε ένα προφίλ που έχει να κάνει με φιλανθρωπία ή με παιδιά, και εμένα η ζωή μου είναι τα παιδιά. Γράφω βιβλία για παιδιά, είμαι δάσκαλος, οπότε είμαι συνέχεια μαζί με τα παιδιά. Και ήταν και η πρόσκληση από έναν άνθρωπο που θαύμαζα από μικρό παιδί, την ταινίστρα τη Μαρτίνα την Αβρατήλοβα. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να το κάνω, παρότι δεν είμαι άνθρωπος ούτε του βουνού, ούτε της περιπέτειας, ούτε του κάμπου, όλων αυτών των πραγμάτων. Και πραγματικά αυτό που έζησα, καταρχήν το πρώτο του κομμάτι, που ήταν ο σκοπός της ανάβασης. Ο σκοπός της ανάβασης δεν ήταν το να
ενωθεί μια παρέα αθλητών από όλο τον κόσμο και να περάσουν 7 μέρες στο βουνό ταλαιπωρώντας τους εαυτούς τους. Όχι. Σκοπός μας ήταν ο καθένας στη χώρα του για 6 μήνες να τρέξει ένα φιλανθρωπικό πρόγραμμα ώστε να συγκεντρωθούν χρήματα για τα παιδιά των παραγκουπόλων του Ναϊρόμπι. Μιλάμε για τις μεγαλύτερες παραγκουπόλεις του κόσμου. Ιδρύματος που ίδρυσε. Ναι, αυτά. Και για το ίδρυμα το Mathar Youth Sport Association που έχει ιδρύσει μέσα στα slums εκεί του Ναϊρόμπι ο Νέλσον Μαντέλα το 2000. Μιλάμε για παιδιά τα οποία σε ποσοστό 80% δεν έχουν γονείς, γεννιούνται με AIDS, εννοείται ότι δεν πηγαίνουν σχολείο. Οι περιοχές αυτές είναι πολύ μεγάλες, καλύπτουν μια έκταση 20 τετραγωνικών χιλιόμετρων, ζουν 700.000 άνθρωποι, είναι μια πολύ μεγάλη πόλη δηλαδή. Όπου εκεί για να μπεις εσύ μέσα υπογράψεις ένα ειδικό χαρτί που σου λέει ότι το επίσημο κράτος δεν μπορεί να σου παρέχει κανένας είδους ασφάλεια. Οπότε φανταστείτε ότι αντιμετωπίζουν αυτά τα παιδιά εκεί μέσα και τι τα περιμένει. Γι' αυτά λοιπόν τα παιδιά προσπαθήσαμε να μαζέψουμε χρήματα και με κέντρο το ποδόσφαιρο, που είναι ένα άθλημα το οποίο είναι λαϊκό, παίζεται εύκολα. Να φανταστείτε ότι τα παιδιά αυτά κάναν προπόνηση με τις σακούλες σκουπιδιών που υπήρχαν μέσα στα slums και με τις οποίες το Ίδρυμα προσπαθούσε να κάνει και προγράμματα καθαριότητας και όλο αυτό το διάστημα. Και αυτό δεν τα εμπόδισε λοιπόν να φτάσουν σε κάποιους αγώνες που γινόντουσαν στην Ολλανδία και την Αμερική και 1.000 με 1.500 παιδιά από αυτά να πάρουν υποτροφία για να σπουδάσουν στο εξωτερικό με κέντρο τον αθλητισμό. Αυτό λοιπόν το μήνυμα ήταν πάρα πολύ ισχυρό και βέβαια και έβλεπες ποιος είναι και ο κοινωνικός ρόλος του αθλητισμού, γιατί αυτός είναι ο αθλητισμός. Αυτό που είχε πει και στην ίδρυση του Ιδρύματος ο Νέλσον Μαντέλα, ότι ο αθλητισμός προσφέρει μεγάλο κοινωνικό έργο, γιατί είναι ο μόνος που μπορεί να μιλήσει στα νιάτα με έναν τρόπο που δεν μπορεί να μιλήσει κανένας άλλος. Και εκεί που οι κυβερνήσεις αποτυγχάνουν, έρχεται ο αθλητισμός να ενώσει τον κόσμο, γιατί ο αθλητισμός δεν γνωρίζει διαφορά γλώσσας, διαφορά θρησκείας, χρώματος, σεξουαλικού προσανατολισμού, ηλικίας αν θέλετε. Γιατί βλέπουμε ανθρώπους πολύ μεγάλης ηλικίας που ακόμα γυμνάζονται, και κάνουν πρωταθλητισμό. Είναι μαγικό. Στο δικό μάθημα της σκοποβολή έχουμε Ολυμπιονίκη στα 72 του χρόνια. Ούτε καν η ηλικία λοιπόν δεν είναι πρόβλημα για κάποιον που το θέλει πραγματικά. Άρα λοιπόν το μήνυμα ήταν σημαντικό. Από εκεί πέρα τώρα η ίδια ανάβαση ήταν πάρα πολύ δύσκολη, γιατί έχει να αντιμετωπίσεις το υψόμετρο, ήταν στα 6.000 μέτρα, ακραίες καιρικές συνθήκες. Είναι ό,τι πιο δύσκολο έχω κάνει στη ζωή μου, αλλά και ταυτόχρονα ό,τι πιο όμορφο. Γιατί όταν έφτασα εκεί πάνω, βλέπεις πραγματικά τα πράγματα διαφορετικά. Και συμβολικά πάλι, γιατί βλέπεις τον κόσμο πολύ ψηλά, σε πιο κοντά στον ήλιο, σε πάνω από τα σύννεφα. Και εκεί καταλαβαίνεις ότι υπάρχει και πιο ψηλά. Πάλι θα κοιτάξεις και για πιο ψηλά. Γιατί έτσι πρέπει να είναι ο άνθρωπος. Πάντα πρέπει να κοιτάει και για πιο ψηλά. Και τελικά, μέσα από ένα τέτοιο διπορικό, την πιο ψηλή κορυφή θα τη βρούμε όλοι μέσα μας. Μπορεί εγώ να πάτησα στα 6.000 μέτρα, κάποιος άλλος έφτασε στο Everest που είναι τα 8, αλλά είναι σίγουρο ότι για να το κάνεις αυτό πρέπει να ψάξεις κάποιες κορυφές που έχεις μέσα σου για να ξεπεράσεις προβλήματα, αντιξότητες, αυτά τα εμπόδια που σου βάζει ο εαυτός σου, που σου λέει παράτατα γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και ελπίζω να συνεχίσετε